Σας καλωσορίζω στο κατάστημα Βουρλής, όπου σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενήσουμε το φίλο μας τον Αντώνη, έναν από τους δύο μεγάλους νικητές του διαγωνισμού, ο οποίος κέρδισε το Tissot PRX με μπλε καντράν. Ο διαγωνισμός, παιδιά, ήταν πάρα πολύ συναρπαστικός, αφού εκατοντάδες από εσάς συμμετείχατε στο διαγωνισμό θέλοντας να κερδίσετε αυτό το πολυπόφτο Tissot PRX. Αντώνη, συγχαρητήρια. Εύχομαι να είσαι πάντα τυχερός και η νέα χρονιά να σου δώσει όλα όσα επιθυμείς. Καλοφόρτω το νέο σου ρολόι και πάμε να το δοκιμάσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ το κατάστημα Βουρλής για αυτό το υπέροχο ρολόι. Νιώθω τυχερός και αισιόδοξος για το 2025. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ και έχουμε να κάνουμε και άλλα τέτοια δώρα. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε όλους όσους συμμετείχαν φέτος στο διαγωνισμό και μας στήριξαν τις αγορές τους. Μείνετε λοιπόν συντονισμένοι γιατί έρχονται κι άλλα πολλά νέα δώρα το 2025. Αντώνη, σε ευχαριστούμε και πάλι. Ευχαριστώ πολύ.